Όλα καλημέρα. Καλημέρα. Με τον Νίκο Μουσουνίδη, Big Musu. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε μία προπονησούλα. Αλλά πού σε χρησιμεύει? Λοιπόν, η ξύλινη κούκλα. Έχεις εκπαιδευτεί εκτός από άνθρωπο ποτέ σε κάτι άλλο επάνω? Έχεις χτυπήσει ποτέ τίποτα άλλο εκτός από άνθρωπο? Σάκο. Μπράβο. Εσείς έχετε το σάκο. Η κούκλα λοιπόν δεν έχει καμία σχέση με το σάκο. Πάρα πολλοί πιστεύουν ότι πρέπει να χτυπάμε τα χέρια μας, να τα ψήσουμε, να τα κάνουμε πιο δυνατά, γρήγορα, να πάρουμε επαφές για να σκληρύνουν τα χέρια μας. Αυτά μπορείς να τα κάνεις οπουδήποτε. Δεν χρειάζεται ξύλινη κούκλα για να τα κάνεις. Σε κορμούς, σε στυλιάρια, όπως κάνουν και στην Ταϊλάνδη στο Thai box ή διάφορα. Λοιπόν, η κούκλα είναι καλύμπρα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορούμε να δουλεύουμε πάνω της απεριόριστα χωρίς να διαμαρτύρεται καημένη. Ναι, επί ώρες δηλαδή. Φαντάζομαι ότι εγώ κούκλα δούλευα κάποια στιγμή την ημέρα 12 ώρες περίπου. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Έφτιαχνε την απόσταση, τη γωνίωσή μου με βάση τη γείωσή μου, γιατί πρέπει να είμαι καλά στο έδαφος, και ό,τι δεν το έκανα καλά σε συνεχόμενη κίνηση ουσιαστικά, ξανά και ξανά, ώστε να φτιάξω βήματα, πέλματα, πατήματα, αποστάσεις. Δηλαδή, δες ένα παράδειγμα. Μαθαίνω καταρχήν να παίρνω επαφή χωρίς. Ακουμπάω δηλαδή τώρα, αυτό που βλέπεις, εγώ το δάχτυλο μου το ακούμπησε, εσύ δεν το δες. Λοιπόν, χωρίς να το χτυπάω, άρα μαθαίνω να ελέγχω τα χέρια μου. Θα πάρω και επαφή, αλλά όχι εδώ. Άρα λοιπόν, ένα κομμάτι είναι αυτό. Δεύτερον είναι ότι ξεκινάω να κάνω βηματισμούς στα πόδια μου, να δουλεύω τους μοχλούς μου δηλαδή. Όταν δουλεύω τα πέλματά μου και τα πόδια μου, μοχλούς δουλεύω. Δεν θα κάνω αυτό ακριβώς έξω. Έξω θα παίξω κι εγώ και σε μπροστινή και σε μεσοδιαστήματα, χρειαστεί να περάσω οπουδήποτε. Κάποιοι κάθονται έτσι. Στυλιζαρισμένα δηλαδή εδώ, και νομίζουν ότι αυτή είναι η πραγματική θέση μάχης εξέλιξη. Καμία σχέση. Πατάμε παντού. Απλά πρέπει να είσαι γειωμένος όταν το κάνεις αυτό. Άρα στην κούκλα, όταν ξεκινάς ουσιαστικά και κάνεις ένα κομμάτι της, τι λέω? Ένα, κοίταξε με, είμαι σε μια απόσταση στην οποία δεν είμαι πάνω στην ορμή του αντιπάλου, αλλά φτάνω να χτυπήσω κιόλα. Άρα λοιπόν πάλι δουλεύει το ισοσκελές τρίγωνο που λέγαμε πριν. Δύο, το ίδιο και από εδώ, με βλέπεις? Αν είμαι εδώ όμως είναι καλά, είμαι μπουκωμένος, είναι κοντά. Εδώ θα παλέψουμε με τον αντίπαλο στην πορεία. Αν είμαι εδώ είναι καλά, όχι, δεν φτάνω. Άρα λοιπόν φροντίζω να έχω μια απόσταση κρούσης, το χέρι είναι η εμβέλεια αυτού, ώστε να μπορώ. Και όταν λοιπόν δουλεύω υπογωνία 45 μοίρες, δεν κάθομαι μπροστά στον αντίπαλο για να μην έχω το άλλο χέρι που λέγαμε πριν μπροστά, υπογωνία, και ουσιαστικά δουλεύω εδώ, καλύπτω και το ένα χέρι και το άλλο. Και δουλεύοντας ουσιαστικά εδώ με αυτόν τον τρόπο, με τις αναχαιτιστικές κλωτσιές, μαθαίνω να καλυμπράρομαι σωστά. Να είμαι σε σωστή θέση πάντα, σε έναν σκληρό και ακίνητο αντίπαλο, ως εκπαίδευση βασικά. Ναι. Επίσης, πολλοί λένε η κούκλα είναι κοντή. Δεν αντιλαμβάνονται ότι αυτό το ύψος εδώ των χεριών είναι το ύψος κοντά στην περιοχή των αγκώνων. Αυτοί είναι οι αγκώνες. Ναι. Άρα λοιπόν, δεν είναι καθόλου κοντή, ίσα είναι και ψηλή. Κοίτα οι αγκώνες μου σε τι ύψος είναι. Άρα μιλάμε για ένα μεγάλο εύρος ύψους ανθρώπου. Άρα δεν είναι αυτό το τελικό χτύπημα. Βλέπουν λοιπόν το κεφάλι, που αυτό θεωρητικά δεν είναι κεφάλι πρακτικά, είναι η συνέχεια ουσιαστικά του ντάμι, το κενό. Αυτό είναι το ύψος των αγκώνων. Άρα η κούκλα είναι για κάθε σωματότυπο και αρκετά ψηλή. Εντάξει. Αυτό κάνει ακριβώς η κούκλα. Είναι μια καλύμπρα, έτσι πρέπει να το σκέφτεται. Και αυτά όταν βλέπεις, ας πούμε, να προσπαθούν να κάνουν. Αυτά είναι λίγο καραγκιουζλίκια. Έτσι λέγονται. Λοιπόν, γι' αυτό και παίζει σημαντικό ρόλο το πώς ουσιαστικά αντιλαμβάνεσαι αυτό που θα κάνεις. Όταν κάνω 1, 2, 3, είμαι στη μέγιστη απόσταση, στη σωστή γωνίωση, με γείωση, κατάλαβες. Ναι. Αυτό κάνει η κούκλα μας. Από τη στιγμή που γραφτεί κάποιο παιδί στη σχολή, σε πόσο καιρό μπορεί να είναι έτοιμος για να τις παίξει έξω? Εντάξει, αυτή είναι η κλασική ερώτηση. Έρχεται κάποιος εδώ πέρα, λέει μου συνέβη κάτι. Ναι. Και ξέρεις τι θέλω να υπερασπίζω με τον εαυτό μου, ας πούμε. Σε πόσο καιρό θα μπορώ να αντιμετωπίσω μια κατάσταση, είτε απλή είτε πιο δύσκολη κτλ. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει πρώτα να γνωρίσεις, αν πας μέσω της πολεμικής τέχνης και όχι μόνο μαθήματα αυτοάμυνας, άμα σου έρθει ένα χτύπημα κάνε έτσι και άμα σου έρθει άλλο χτύπημα κάνε έτσι. Ναι. Λοιπόν, πρέπει να μάθεις για ποιο λόγο, πώς γίνεται ο χώρος που πατάς, δηλαδή για ποιο λόγο πατάς, πώς είναι ο χώρος γύρω σου, που βρίσκεσαι, ο αντίπαλος, όλα αυτά που είπαμε λίγο να τα μελετήσεις. Αυτά θέλουν ένα οχτάμινο. Οπότε ξεκινάμε τουλάχιστον από τον 1-1,5 χρόνο και μετά να είμαστε υποψιασμένοι για το να μην είμαστε τελείως εύκολα θύματα. Από εκεί και πάνω μετά θέλει δουλειά. Γιατί έχει τώρα κάθε. Βέβαια, συνήθως τα κακοποιά στοιχεία έξω δεν είναι μαχητές ολκής. Είναι συνήθως χαλβάδες. Μόνο που είναι διατεθειμένοι να σου κάνουν κακό. Αυτό τους κάνει ήδη ισχυρούς. Ναι. Άρα λοιπόν, ένας άνθρωπος που είναι καλά εκπαιδευμένος, γι' αυτό λέμε ότι θέλει και λίγο το χρόνο του η πολεμική τέχνη. Δεν είναι ότι θα ανέβουμε στους 2 μήνες, στους 3, θα παίξουμε λίγο με γάντια και άρα θα μπορούμε. Βέβαια, θα είμαστε σε άλλο τελείως επίπεδο όταν καταλάβουμε την πολεμική τέχνη
Και θα έχουμε να κάνουμε και με την απόσταση. Δηλαδή, κάποιο έρχεται, σου βρίζει αυτό που για σένα είναι σημαντικό και ιερό. Το σπίτι, τη μάνα που λέμε κτλ. Αν έρθει να μου βρει λοιπόν τη μάνα, το πρώτο πράγμα που ξέρω, επειδή ξέρω πόσο άσχημο πράγμα είναι η βία και πόσο κακό μπορεί να προκαλέσει και στους δύο, λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνω ποιο είναι, ότι ωραία, πάνε στην Λαμπράκη 50 και πήδα την άμα μπορείς. Δηλαδή, δεν φορτώνω από αυτά που μου λες. Κλείνω το volume όπου γουστάρω και όπου θέλω και ακούω όσα θέλω και όπως θέλω. Η απόσταση με νοιάζει. Αν κλείσεις την απόσταση, μπορεί να μου κάνεις μεγάλη ζημιά. Από εκεί μπορείς να λες ό,τι θέλεις. Δεν μπορείς να με φορτώσεις. Δηλαδή, να χτυπάς τον ταούλ και εγώ να χορεύω αναγκαστικά. Δεν μπορώ να θυμώσω με το κάθε τι. Τα ιερά μου και τα όσια μου είναι δικά μου, δεν δικά σου. Επειδή δηλαδή κάθε άνθρωπος ανισόρροπος μπορεί να βρεθεί και να προσπαθεί να σου βάλει και να σε κουρδίσει, ακόμα και να τον δει, να σε πα στα δικαστήρια να έχει δουλειά να κάνει δηλαδή. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπω σε αυτή τη διαδικασία ποτέ. Γι' αυτό και λέμε ότι οι άνθρωποι των πολεμικών τεχνών, όταν γνωρίζουν πραγματικά, δεν μπλέκουν εύκολα. Είναι ισχυροί. Αυτό το πράγμα, η ασφάλεια που νιώθουν στο σώμα του, του δίνει και εσωτερική ηρεμία και γαλήνη. Έτσι. Οπότε θα το χρειαστούν θα το δουλέψουν μόνο σε επίγουσα κατάσταση. Και γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι πρέπει να μπει και στα σχολεία, αλλά με μια πραγματική δομή και ουσιαστική. Και όχι όταν κάποιοι δάσκαλοι αντιλαμβάνονται ότι άργησε στο μάθημα, μπες να πάρεις 20 push-ups και 10 μπουνιές στο στομάχι για να μάθεις. Δεν εννοώ τέτοιο διδασκαλία. Κατάλαβες, τέτοια διδασκαλία. Ωραία, καλά όλα αυτά. Πάμε να το δούμε λίγο και στην πράξη. Να βάλουμε γάντια. Σωστός, να ζηταθούμε κιόλα λίγο, Έλα, πάρε τα γάντια εσύ αυτά, να πάρω εγώ εκείνη.